Με τη χάρη του Χριστού μας και Κυρίου μας, αδέρφια, να διαβάσουμε από την σελίδα 880, από τις γραφές που έχουμε μπροστά μας, σελίδα 880, κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, δεύτερο κεφάλαιο. Επαναλαμβάνω, σελίδα 880. «Και μεθημέρας πάλιν εισήλθεν εις Καπερναούμ και οικούστη ότι είναι εις οίκον. Και ευθύς συνήχθησαν πολλοί, ώστε δεν εχώρουν πλέον αυτούς ουδέ τα πρόθυρα και εκήρυτη εις αυτούς των λόγων. Και έρχονται προς αυτόν φέροντες παραλυτικών, βασταζόμενων υπό τεσσάρων, και μη δυνάμενοι να πλησιάσωσιν εις αυτόν, εξαιτίας του όχλου, εχάλασαν την στέγη όπου ήτο και διατρυπήσαντες καταβιβάζουσιν τον κράβατον εφού κατέκητο ο παραλυτικός. Ιδών δε ο Ιησούς την πίστην αυτών, λέγει προς τον παραλυτικόν, τέκνον, συγκεχωρημένε είναι εισέ αμαρτίες σου. Ήσαν δε την των γραμματέων εκεί καθήμενοι και διαλογιζόμενοι εν τες καρδίες αυτών. Διατί ούτως λαλεί τι αυτας βλασφημίας, τις δύναται να συγχωρεί αμαρτίας ημί εις ο Θεός. Και ευθύς νοήσας ο Ιησούς δια του πνεύματος αυτού, ότι ούτω διαλογίζονται καθεαυτούς, είπε προς αυτούς. Διατί διαλογίζεστε ταύτα εν τες καρδίες σας. Τι είναι ευκολότερο να είπω προς τον παραλυτικόν, συγκεχωρημένε είναι αμαρτίες σου, ή να είπω σηκώθητη και έπαρε τον κράβατόν σου και περιπάτη. Αλλά διαναγνωρίσετε ότι εξουσίαν έχει ο Υιός του ανθρώπου επί της γης να συγχωρεί αμαρτίας, λέγει προς τον παραλυτικόν, προσέ λέγω, σηκώθητη και έπαρε τον κράβατόν σου και είπαγε εις τον οίκον σου. Και ηγέρθη ευθύς και σηκώσας τον κράβατον εξήλθεν ενώπιον πάντων, ώστε εξεπλήττοντο πάντες και εδόξαζον τον Θεόν, λέγοντες ότι ουδέποτε είδομεν τι αυτά. Αμήν. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας. Το μήνυμα που έχει να μας δώσει σήμερα, αδέρφια, ο Λόγος του Κυρίου έχει ως εξής. Μην αφήνεις να σε διαβρώνει η σάπια απογοήτευση. Μην αφήνεις να σε διαβρώνει η σάπια απογοήτευση. Γιατί υπάρχει λύση. Άλλο τώρα που δεν φαίνεται ορατή. Υπάρχει διέξοδο. Άλλο αν αυτό τώρα εσύ δεν το βλέπεις. Προχώρα, συνέχισε να περπατάς εν Χριστώ Ιησού και η λύση και το διέξοδο στο αδιέξοδο και η απάντηση θα ξεπροβάλλει ξαφνικά και από το πουθενά. Μόνον μην αποκάμεις και μη σε κάνει το ανυπέρβλητο εμπόδιο να πιστέψεις ότι δεν γίνεται τίποτα. Μην αφήνεις να σε διαβρώσει η σάπια απογοήτευση. Έχει λύση, έχει απάντηση και διέξοδο ο Κύριος των δυνάμεων. Σήμερα, αυτά που διαβάσαμε και θα τα δούμε εδάφιο προς εδάφιο, είναι μια απάντηση ακριβώς σε σένα, που μέσα σου έχει αρχίσει να φουντώνει η απογοήτευση και η απόγνωση, ότι δεν πρέπει να πείθεσαι σε αυτήν. Γιατί σου λέει ψέματα. Και γιατί αυτοί οι ψίθυροι που μέσα στο μυαλό σου προσλαμβάνουν χαρακτηριστικά βεβαιότητας, είναι απολύτως ψευδή και αναλυθή. Μην αφήνεις λοιπόν να σε διαβρώνει η σάπια απογοήτευση και πάρε και εσύ και εγώ σήμερα παράδειγμα από αυτά που θα διαβάσουμε, ώστε όταν θα βλέπεις το αδιέξοδο να θεργεύεις, να μην γυρίσεις πίσω, αλλά να συνεχίσεις ίσια. Γιατί καθώς θα προχωράς, θα βλέπεις την λύση και την έκβαση να ξεπροβάλλει από μόνη της. Να πούμε δόξα στον Κύριο. Μην απογοητεύεσαι λοιπόν. Δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως φαίνεται ότι είναι.
Γιατί ο Κύριος μέσα σε αυτό έχει κάτι ετοιμάσει άλλο, το οποίο εσύ σήμερα και αυτή την ώρα δεν το βλέπεις. Ούτε και οι 4 που κουβαλούσαν τον παράλυτο το έβλεπαν. Ούτε και ο παράλυτος το βλέπε. Ούτε και οι οικοδεσπότες της οικίας που είδαν τη στέγη του σπιτιού τους να γκρεμίζεται το βλέπαν. Κανένας δεν το βλέπε. Ο Κύριος όμως το είχε έτοιμο. Και λέει στο πρώτο εδάφιο: «Και μεθημέρας πάλιν εισήλθεν εις Καπερναούμ». Αυτό το πάλιν έχει μεγάλη σημασία, γιατί στην Καπερναούμ κυκλοφορούσε πολλή απιστία. Γι' αυτό και ο Κύριος είπε: «Σύ, Καπερναούμ, η υψωθήσα έως ουρανού, εάν τα θαυμάσια και τα τεράστια που έγιναν σε σένα γίνονταν στα Σόδομα και στα Γόμορα, δεν θα είχαν καταστραφεί ποτέ. Θα βλέπαν τα θαυμάσια, τα σημεία και τα τεράστια, θα μετανοούσαν και θα σώζονταν. Ενώ εσείς δεν το κάνετε», λέει στην Καπερναούμ. Και ενώ μιλάει έτσι στην Καπερναούμ, εν τούτης εκεί παραμένει για να βοηθήσει την απιστία, για να βοηθήσει εκείνους που έχουν την απιστία να απαλλαχθούν από αυτήν. Η Καπερναούμ έχει πληρότητα απιστίας, αλλά ο Κύριος περιμένει εκεί και δεν σηκώνεται να φύγει. Αυτή είναι η αγάπη Του, αυτή είναι η καλοσύνη Του και αυτή είναι που σε κάλεσε και σε έφερα σήμερα εδώ, και εσένα και εμένα. Κάνει ό,τι είναι δυνατόν να βγάλει από μέσα σου και από μέσα μου την αμφιβολία και την απιστία. Αφού το πάλεψε τόσο πολύ με την Καπερναούμ, δεν καταλαβαίνεις ότι το ίδιο παλεύει και προσπαθεί για σένα, που σε έχει πλημμυρίσει η απογοήτευση και μέσα σου είναι βουνό η αμφιβολία και η ψήθυρη της απόγνωσης. Πηγαίνει λοιπόν πάλι στην Καπερναούμ και οικούσθη ότι είναι εις οίκον. Ποιο είναι το μήνυμα εδώ? Ότι ο Κύριος αρέσκεται να επισκέπτεται σπιτικά. Όμως δεν εισβάλλει σε αυτά, δεν πάει από μόνος του. Κάποιοι τον κάλεσαν και πήγε. Κάλεσε τον Χριστό να έρθει στη ζωή σου, κάλεσε τον Χριστό να έρθει στο σπίτι σου. Είναι το μήνυμα που έχει να σου δώσει σήμερα ο Κύριος. Και σε σένα και σε μένα. Δεν ξέρω μέσα σου τι επικρατεί. Κακία, φθόνος, εκνευρισμός, θυμός, οργή, αμφιβολία, απιστία. Τι υπάρχει μέσα σου? Υπάρχει μήπως στο σπίτι σου ταραχή, εντάσεις, ακαταστασία? Ο Χριστός επισκέπτεται οικίες, επισκέπτεται σπιτικά. Θέλει να επισκεφθεί και το δικό σου. Δεν πρόκειται να έρθει απρόσκλητος. Εάν όμως τον προσκαλέσεις θα έρθει. Ακούστηκε λοιπόν ότι ο Χριστός είναι μέσα σε ένα σπίτι. Πράγμα που σημαίνει ότι ο Κύριος πηγαίνει όπου τον προσκαλούν. Πουθενά δεν πηγαίνει απρόσκλητος. Δεν κάνει απόβαση με το ζόρι. Ανταποκρίνεται σε καλέσματα. Κάλεσε το Χριστό σήμερα. Είτε τον έχεις γνωρίσει, είτε δεν τον έχεις γνωρίσει. Είτε δεν τον γνώρισες ποτέ, κάλεσέ τον να τον γνωρίσεις. Είτε τον γνώρισες και τον έχασες, κάλεσέ τον να ξανάρθει. Ο Κύριος οικούστη ότι είναι σε οικία. Και ευθύς συνήχθησαν πολλοί. Όπου είναι ο Κύριος, εκεί μαζεύονται και άνθρωποι που έχουν ανάγκη, που είναι γεμάτοι ανασφάλειες και αγωνίες, που είναι γεμάτοι προβλήματα και προσωπικά αδιέξοδα. Συνήχθησαν πολλοί. Πού πηγαίνει ο Κύριος? Όπου τον προσκαλούν και όπου υπάρχει ανάγκη χωρίς εγώ. Το εγώ τον διώγνει. Η επίκληση του ονόματός του στην ανάγκη και η ταπείνωση ότι «Κύριε, εγώ δεν μπορώ πια να τα βγάλω πέρα μόνος μου», τον ελκύει. Τον διώγνει το εγώ, η ικανότητα, η θεωρούμενη ικανότητα. Τον έλκει
η επίκληση του ονόματός του και η βεβαιότητα ότι εγώ, Κύριε, χωρίς εσένα δεν μπορώ να κάνω τίποτα, τα δοκίμασα όλα μέχρι τώρα και είδα που κατέληξα. Είναι η ώρα η δική σου. Είναι η ώρα να κράξεις και να πεις, Κύριε, έλα και βοήθησέ με. Συνήχθησαν πολλοί, γιατί έμαθαν ότι ο Κύριος είναι εκεί. Και ο Κύριος είναι εκεί όπου τον προσκαλούν και δεν υπάρχει εγώ. Ώστε δεν εχώρουν πλέον αυτούς ουδέ τα πρόθυρα. Δημιουργήθηκε λοιπόν εκεί το αδιαχώρητο από ανθρώπους που είχαν ελπίδα. Μήπως και δουν κάτι στη ζωή τους να γίνεται από τον ουρανό. Μήπως και δουν στη ζωή τους μια ενέργεια Θεού για να πιστέψουν και να έχουν κάπου να κουμπίσουν. Και εκήρυτε εις αυτούς των λόγων. Και το αρχαίο κείμενο λέει και ελάλη αυτής των λόγων. Ποιο είναι το μήνυμα εδώ? Όπου είναι ο Χριστός, κηρύττεται Ευαγγέλιο. Όπου είναι ο Χριστός, κηρύττεται ο λόγος Του. Όχι τυπικά, όχι τελετουργίες, τίποτα από όλα αυτά δεν γίνεται όπου είναι ο Χριστός. Όπου δεν είναι ο Χριστός υπάρχουν τυπικότητες, υπάρχουν τελετουργίες, υπάρχουν ανθρώπινες παραδόσεις. Όπου είναι όμως ο Χριστός, κηρύττεται ο λόγος Του καθαρός, απευθείας. Είναι ο Χριστός λοιπόν σε αυτό το σπίτι. Και τι κάνει? Παίρνει ένα θυμιατό ανάλογο με αυτόν που είχε ο Ααρών, ο Σαδόκ ή οι λοιποί των ιεραρχιερέων και αρχίζει να θυμιάζει? Όχι. Τι κάνει? Κηρύττει. Εξηγεί τις γραφές και κηρύττει τον Λόγο του Θεού. Και οι άλλοι τι κάνουν? Ακούνε. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, η πίστης έρχεται εξ ακοής. Η δε ακοή δια του ρήματος του Θεού. Η πίστη σου θέλεις να αυξηθεί, θέλεις να πιστέψεις, δηλαδή να εμπιστεύεσαι τον Κύριο ακόμη και στις δυσκολότερες στιγμές. Θα ακούς το Λόγο, θα ακούς το κήρυγμα, θα ακούς το ρήμα του Θεού. Αυτό έκανε ο Χριστός μέσα στο σπίτι εκείνο στο οποίο βρέθηκε. Τίποτα από τα συνηθισμένα. Κήρυτε το Λόγο. Και καθώς κήρυτε το Λόγο, οι καρδιές άνοιγαν, το περιβάλλον δημιουργήθηκε καταλήλως, ώστε όλοι αυτοί να ανεχθούν κάτι το οποίο σε άλλη περίπτωση δεν θα ανέχονταν. Γιατί εδώ έχουμε μια οικογένεια που έχει δώσει το σπίτι της και βλέπει ξαφνικά κάποιους παλαβούς εντός εισαγωγικών να γκρεμίζουν τη στέγη. Γιατί δεν αγανακτούν? Γιατί ο λόγος που έχει κηρυχθεί τους έχει ετοιμάσει. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι γύρω-γύρω που κάτι περιμένουν από το Χριστό να τους κάνει. Και ξαφνικά βλέπουν κάποιους ουρανοκατέβατους από τη στέγη να τους παίρνουν τη σειρά. Πώς δεν αγριεύουν? Πώς δεν εξανίστανται? Γιατί προηγουμένως έχει κηρυχθεί ο λόγος που έχει φτιάξει τις καρδιές. Ο λόγος είναι που φτιάχνει το κλίμα. Αλληλούια. Ο λόγος είναι που αλλάζει τις διαθέσεις. Ο λόγος είναι που καλμάρει τα νεύρα. Ο λόγος είναι που μεριάζει τους εγωισμούς. Ο λόγος είναι που επιβάλλει κατά χάριν την ησυχία. Και μέσα στην ησυχία ο Θεός κάνει τα θαύματά Του. Ο λόγος. Ο Κύριος εκήρυτε το λόγο, το περιβάλλον και το κλίμα διαμορφώθηκε καταλήλως, ώστε να ανεχθούν μία συμπεριφορά που θα ακολουθήσει και την οποία σε άλλες περιπτώσεις ούτε κατά διάνοια θα ανέχονταν. Εκήρυτε τον λόγο. Και καθώς εκήρυτε τον λόγο, λέει στο 3 εδάφιο, και έρχονται προς αυτόν φέροντες παραλυτικών βασταζόμενων υπό 4. Έρχονται προς αυτόν φέροντες παραλυτικών. Γιατί έρχονται σε αυτόν? Γιατί ξέρουν, έχουν ακούσει ότι ο Χριστός είναι ο μόνος που μπορεί να κάνει τα αδύνατα δυνατά. Το πιστεύεις?
Τα αδύνατα για τους ανθρώπους είναι δυνατά για τον Θεό. Τα πάντα είναι δυνατά στον Θεό και τα πάντα είναι δυνατά στον πιστεύοντα. Η πίστης όμως είναι εξ ακοής. Η δε ακοή δια του ρήματος του Θεού. Σήμερα ήρθαμε να ακούσουμε και να διαβάσουμε τα ρήματα του Θεού για να πάρουμε πίστη και να φύγει από μέσα η σάπια απογοήτευση που μας διαβρώνει. Και μας κάνει να γυρνάμε στα οπίσω όταν βλέπουμε την κατάσταση να μην παλεύεται. Εσύ και εγώ την κατάσταση μπορεί να μην την παλεύουμε. Αλλά ο Κύριος έχει απάντηση και σε αυτό το αδιέξοδο. Και σε κάθε αδιέξοδο. Και φέρνουν λοιπόν προς αυτόν έναν παραλυτικό. Η επιστήμη δεν μπορεί να κάνει τίποτα για τους παράλυτους. Ακόμα και σήμερα. Πόσο μάλλον τότε. Σου λέει είναι παράλυτος. Πού θα τον πάμε? Στον μόνο που μπορεί να τον σηκώσει. Στον Χριστό. Δεν ξέρω τι αδιέξοδο σε κάνει να παραλύεις. Δεν ξέρω τι παράλυση σωματική ή πνευματική μπορεί να έχεις. Δεν ξέρω ποια απελπισία, ποια κατάθλιψη και ποια απόγνωση σε παραλύει εσωτερικά. Πνευματικά και κυριολεκτικά. Αυτό το ξέρεις εσύ. Ένα όμως ξέρουμε. Ότι ο Κύριος μπορεί να σηκώσει κάθε παραλυτικό σε κάθε εκδοχή παράλυσης. Μόνον ο Χριστός. Και αυτό οι 4 το είχαν ακούσει και το είχαν πιστέψει. Και επειδή το πίστεψαν, πήγαν εκεί όπου έμαθαν ότι το σπίτι είναι απροσπέλαστο, διότι δεν εχώρουν αυτούς τα πρόθυρα. Και τι θα πάμε να κάνουμε? Πώς θα πάμε εκεί? Πάμε και βλέπουμε, είναι η απάντηση. Μα θα τον δούμε? Εντάξει, πιστεύουμε ότι ο Χριστός μπορεί να κάνει το θαύμα του. Αλλά θα τον συναντήσουμε? Αφού το σπίτι είναι απροσπέλαστο, έχει δημιουργηθεί το αδιαχώρητο. Θα τον συναντήσουμε? Ότι αυτός μπορεί, το πιστεύω. Θα τον συναντήσω? Τι έμαθες αδελφέ? Άσε. Το σπίτι δεν πλησιάζεται. Σαν τα τσαμπιά κρέμονται απ' έξω. Δεν υπάρχει χώρος. Δεν υπάρχει τρόπος να μπεις μέσα στο σπίτι. Τότε ας τα αφήσουμε για άλλη φορά. Όχι. Πάμε και βλέπουμε. Πάμε και βλέπουμε. Μα κανείς δεν μας εγγυάται ότι θα τον συναντήσουμε. Πάμε και βλέπουμε. Μα κανείς δεν μας εγγυάται για την επιτυχία του αποτελέσματος. Πάμε και βλέπουμε. Εμείς θα πάμε και ο Θεός βοηθός. Εσύ θα πας και ο Θεός βοηθός. Εσύ θα προχωρήσεις και δεν θα βάλεις τη λογική να λειτουργεί και να δουλεύει. Εσύ θα πας δια της πίστεως και ο Θεός βοηθός. Αλληλούια. Ό,τι και αν συμβαίνει, ό,τι και να αντιμετωπίζεις, όσο και αν δεν γίνεται, εσύ θα προχωρήσεις και ο Θεός βοηθός. Εσύ θα πας ίσια και θα δούμε τι θα γίνει. Εβενέζερ, ο Κύριος, όχι, Ιωβά Ιρέ, Ιωβά Ιρέ, ο Κύριος θα προβλέψει. Ο Κύριος στο όρος θα εμφανιστεί. Βασταζόμενον υπό 4, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να σταθεί στα πόδια του. Που σημαίνει ότι ανθρωπίνως δεν γίνεται τίποτα. Υπάρχουν ασθένειες που ανθρωπίνως δεν γίνεται τίποτα. Υπάρχουν αδιέξοδα προσωπικά, οικογενειακά, που ανθρωπίνως δεν γίνεται τίποτα. Για αυτά που ανθρωπίνως δεν γίνεται τίποτα, για αυτά είναι ο Χριστός. Ναι, δεν γίνεται τίποτα. Όμως για αυτά είναι ο Χριστός. Το σπίτι είναι αποκλεισμένος. Είναι αποκλεισμένο. Δεν μπορούμε να πλησιάσουμε τον Χριστό. Προχώρα και θα δούμε τι θα γίνει. Μην αναλύεις την κατάσταση και με βάση το πόρισμα κάνεις πίσω. 1 και 1 έχουμε πει πολλές φορές, δεν κάνει πάντοτε 2. Όπως και 4 και 3 δεν κάνει πάντοτε 7. Είχαν λέει 5 άρτους και 3 ψάρια. 5 και 3 δεν κάνει 8. Ναι, δεν κάνει 8. Πόσο κάνει? 5.000 στη μία, 7.000 στην άλλη,
τόσοι χορτάσανε. Τι να κάνουμε τώρα? Αυτός είναι ο Κύριος. Δεν το καταλαβαίνεις? Μην αφήνεις τη σάπια απογοήτευση να σε διαβρώνει. Δεν είναι έτσι όπως φαίνεται. Άλλο είναι. Είναι αυτό που θα δεις στην πορεία. Εμπιστεύσου τον Κύριο, αφέσου σε Αυτόν, δεν σε έφερε στον κόσμο αυτό. Ούτε σε έφερε σήμερα εδώ για να καταστραφείς. Αυτό μπορείς να το καταλάβεις και να πεις δόξα Κύριε? Δεν ξέρω τι έχεις ετοιμάσει για μένα Κύριε, πάντως είναι βέβαιο ότι δεν έχεις ετοιμάσει την καταστροφή μου. Άλλο που την αξίζω γιατί είμαι αμαρτωλός. Το ξέρω ότι αξίζω, όχι παράδεισο, μυρίων κολάσεων. Αλλά ξέρω όμως ότι εσύ είσαι φιλάνθρωπος Θεός και δεν θα με αφήσεις. Ιδιαιτέρως που ήρθα σήμερα εδώ για να σου πω Κύριε, δεν ξέρω τι, δεν ξέρω πώς, ένα ξέρω, ελπίζω σε σένα. Αλληλούια. Και καθώς τον φέρνουνε, έρχονται ενώπιον του αδιεξόδου. Και μη δυνάμενοι να πλησιάσωσιν εις αυτόν, εξαιτίας του όχλου, εχάλασαν τη στέγη όπου ήτο. Μη δυνάμενοι, το κείμενο λέει, προσεγγίσε. Μη δυνάμενοι προσεγγίσε αυτό. Η προσπάθεια έγινε, αλλά το ανυπέρβλητο εμπόδιο δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε. Εγώ αδελφέ έκανα το μέρος μου και προσευχήθηκα και νίστευσα και στην εκκλησία πήγα, αλλά όμως έχουμε ένα απροσπέλαστο εμπόδιο. Και επειδή βρήκες μπροστά σου το εμπόδιο, είπες να γυρίσεις πίσω. Αυτοί δεν γύρισαν πίσω. Είχαν ακούσει ότι γίνεται χαμός. Αλλά πήγαν και τον είδαν το χαμό μπροστά τους. Σου λέει δεν περνάμε από εδώ με τίποτα. Να γυρίσουμε πίσω. Δεν γύρισαν πίσω. Προχώρησαν μπροστά. Μη δυνάμενοι να πλησιάσωσιν εις αυτόν, να θυμάσαι ένα πράγμα. Πάντοτε υπάρχει ένα ανυπέρβλητο επώδιο, το οποίο ο ανθρωπίνος δεν παλεύεται, λίγο πριν ο Κύριος κάνει τη μεγάλη έκπληξη. Πάντοτε. Ποτέ θαύμα, σημείο και τεράστιο του Κυρίου δεν έγινε αν προηγουμένως δεν είχαν μπλοκάρει τα πάντα. Αν δεν είχε αποκλειστεί οποιοδήποτε ενδεχόμενο ελπίδας. Εκεί είναι που τα κάνει όλα. Εκεί θα προχωρήσεις. Και θα πεις Κύριε, ξέρω ότι ανθρωπίνος δεν γίνεται τίποτα, αλλά ξέρω ότι και εσύ είσαι ζωντανός και αν θέλεις με ένα χαμόγελο ανοίγουν οι πόρτες. Ένα χαμόγελο. Μια κουβέντα. Ένα νεύμα σου. Θα το κάνει? Δεν ξέρω. Τους εγγυήθηκε κανείς ότι θα το κάνει ο Κύριος? Όχι. Και γιατί πήγανε? Από ελπίδα. Οι άνθρωποι λένε ότι η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Και εμείς λέμε ότι η ελπίδα, επειδή είναι ο Χριστός, δεν πεθαίνει ποτέ. Αλληλούια. Όχι γιατί εμείς είμαστε ικανοί. Εμείς είμαστε ένα τίποτα. Άνθρωποι αδύνατοι είμαστε. Περιορισμένης ισχύως. Αλλά ο Κύριος όμως είναι ζωντανός και ανεστημένος. Και μη δυνάμενοι εξαιτίας του όχλου, μη δυνάμενοι να πλησιάσουν αυτόν εξαιτίας του όχλου, πάντοτε ένα μεγάλο πρόβλημα σε εμποδίζει να προχωρήσεις. Και συνήθως το πρόβλημα αυτό είναι οι άλλοι. Λέμε για παράδειγμα, θέλω να αγιάσω, οι άλλοι δεν με αφήνουν. Θέλω να προσευχηθώ, οι άλλοι με λαμπαδιάζουν και μου σπάνε τα νεύρα. Θέλω να πιστέψω. Θέλω να πάω στην εκκλησία. Οι άλλοι δεν με αφήνουν. Θέλω να προχωρήσω επαγγελματικά. Οι άλλοι με υπονομεύουν. Θέλω να κάνω το καλό. Οι άλλοι με κοροϊδεύουν και με δουλεύουν και με εμπέζουν. Και στην θέα των άλλων ή θα απογοητευτείς ή θα θυμώσεις και θα φύγεις,
πάντως σίγουρα δεν θα προχωρήσεις. Οι άλλοι είναι το πρόβλημα. Μην επηρεάζεσαι και μην πτωείς από τους άλλους είναι η απάντηση. Ήθελαν να προσεγγίσουν, αλλά ο όχλος, το πλήθος των παρευρισκομένων δεν τους το επέτρεπε. Και εκείνοι, αντί να σηκωθούν και να φύγουν, τι κάνανε? Χαλάσανε τη στέγη. Αλλά το κείμενο τι λέει? Απεστέγασαν την στέγη. Όχι απλά χάλασαν τη στέγη, απεστέγασαν τη στέγη. Δηλαδή, άφησαν το ξένο σπίτι χωρίς στέγη. Η αγάπη και το γνήσιο ενδιαφέρον για εκείνον που κουβαλάς είναι πάντοτε ευρηματική. Όταν δεν κάνεις πίσω και συνεχίσεις ίσια, η λύση, η έκβαση, ο φωτισμός θα ξεπροβάλλει ξαφνικά. Να το θυμόμαστε αυτό, αδέρφια. Όπου υπάρχει γνήσιο ενδιαφέρον για τον άνθρωπο και πραγματική φροντίδα και έγνοια για αυτόν, η λύση και η έκβαση ξεπροβάλλει στην πορεία από το πουθενά. Πώς τους ήρθε αυτόν και έκαναν αυτή την κίνηση? Πώς δεν φοβήθηκαν τις αντιδράσεις? Δεν λογάριασαν το κόστος. Το να επισκευάσεις μια ολόκληρη στέγη θέλει λεφτά. Γκρεμίζεις τη στέγη του άλλου χωρίς να σου έχει εγγυηθεί ο Κύριος ότι θα θεραπεύσει εκείνον που του πας. Είσαι στα καλά σου. Και όμως αυτοί είναι στα καλά τους. Γιατί? Γιατί πιστεύουν ότι θα φτάσουν στο Χριστό. Γιατί θεωρούν ότι αξίζει τον κόπο να τον πλησιάσουν ακόμη και αν αποτύχουν. Και ας βάλουν και από την τσέπη τους. Δεν υπολογίζουν το κόστος της επισκευής. Ούτε τις αντιδράσεις, τις τυχόν αντιδράσεις των κατόχων της οικίας. Ούτε τις ενδεχόμενες φωνασκίες του παρευρισκομένου πλήθους που του παίρνουν τη σειρά. Έχεις δει τι γίνεται σε τράπεζες? Λίγο με την ουρά, πλακώνται στο ξύλο, βρίζονται, χαμός. Οι άλλοι, η ενδεχόμενη μάλιστα αντίδραση των άλλων, αμέσως σου βάζει φρένο. Τη βλέπεις τη στέγη, να την γκρεμίσω. Κοιτάς τον οικοδεσπότη, θα με φάει ζωντανό. Άιντε και το κάνω. Άμα με δουν να κατεβαίνω, θα πέσουν όλοι πάνω μου. Θα εξαγριωθούν. Λογικές σκέψεις. Ο άνθρωπος συνήθως φοβάται όχι κάτι που έχει συμβεί, αλλά κάτι που νομίζει ότι θα του συμβεί. Και αυτό τον παραλύει και τον κάνει να γυρίσει πίσω. Μη σκέφτεσαι τι θα γίνει αύριο. Μη σκέφτεσαι τι θα γίνει μετά. Μη σκέφτεσαι τις αντιδράσεις των άλλων. Ένα να θυμάσαι. Ο στόχος είναι να πλησιάσεις τον Κύριο με όποιο κόστος. Αν πρόκειται να πληρώσεις το γκρέμισμα της στέγης, θα βρει ο Κύριος τον τρόπο να σε βοηθήσει να το κάνεις. Και αν όλοι πέσουν εναντίον σου, θα βρει ο Κύριος τρόπο να σε προστατεύσει. Αλλά υπάρχει τρόπος να μην γίνει τίποτα από όλα αυτά, όπως δεν έγινε εδώ. Διότι οι ενδεχόμενες αυτές φοβίες που δεν εκφράζονται, αλλά ενδόμηχα σίγουρα υπάρχουν, δεν επιβεβαιώνονται. Ο Κύριος πιο πριν έχει κηρύξει το λόγο και έχει φτιαχτεί το κλίμα. Και όλοι στέκονται προσοχή και λες και ότι υπάρχει κάποιος άγγελος. Πώς ο άγγελος έφραξε τα στόματα των λεόντων, έτσι η χάρις του Θεού, επειδή κηρύχτηκε ο λόγος, έφραξε τις αντιδράσεις όλων αυτών που ήσαν εκεί. Αλλά οι 4 δεν πτωήθηκαν. Και λέει τώρα, και διατρυπήσαντες καταβιβάζουσιν των κράβατων. Το κείμενο λέει εξορίσαντες. Ούτε το κάναν ορυχείο εκεί πέρα. Εξορίξαντες καταβιβάζουσιν των κράβατων εφού κατέκητο ο παραλυτικός. Εδώ βλέπουμε τα εξής. Αφενός μεν οι 4 δεν πτωούνται από το κόστος ή από τις αντιδράσεις των ιδιοκτητών της οικίας και του παρευρισκομένου πλήθους. Ο δε παραλυτικός
πολύ σημαντικό αυτό, δέχθηκε την ταλαιπωρία μιας αβέβαιης μεταφοράς. Διότι και αυτός δεν του έχει δώσει κάποιος κάποια εγγύηση για αυτού ότι δεχόμενος την ταλαιπωρία μιας τέτοιας μεταφοράς, ένας παράλυτος άνθρωπος, να τον κουβαλάνε 4. Δεν του έχει δώσει κανείς καμία εγγύηση ότι θα θεραπευτεί, και όμως την ταλαιπωρία της μεταφοράς την δέχθηκε. Και ήταν αβέβαιη. Κανείς δεν εγγύθηκε τίποτα σε κανέναν. Αλλά και οι 4 πήγαν και ο παραλυτικός δέχθηκε να πάει. Η ψυχολογία του παραλυτικού είναι στα πατώματα. Ξέρεις τι είναι να βλέπεις τον εαυτό σου ανήμπορο, 4 ανθρώπους να ταλαιπωριόνται για χάρη σου, να πηγαίνεις, μάλλον να σε πηγαίνουν στα 4 με κραδασμού στη μέση και με όλη την αίσθηση της προσωπικής σου αχρηστίας, και τελικά να πάω και τζάμπα και να βλέπω τώρα το πλήθος μαζεμένο. Πώς δεν τους είπε, ρε παιδιά, σας παρακαλώ, λυπηθείτε με, αφήστε με στην ησυχία μου, γυρίστε με στο σπίτι μου, σας παρακαλώ. Δεν μπορώ. Εντάξει, δεν βλέπετε τώρα τι γίνεται. Ταλαιπωριέμαι κι εγώ, ταλαιπωριέστε κι εσείς. Άστε το, δεν μας θέλει. Δεν μας θέλει. Πώς να το κάνουμε, δεν είναι για εμάς αυτά. Όχι, για σένα είναι. Για σένα είναι. Μα δεν έχω εγγύηση. Έτσι γίνονται αυτά, χωρίς εγγύησεις, από το πουθενά. Οι 4 πηγαίνουν, χωρίς να υπολογίζουν το κόστος της επισκευής, της αντιδράσης των ιδιοκτητών, τις ενδεχόμενες φωνασκίες των πολλών. Ο δε παραλυτικός δέχεται την μεταφορά, την ταλαιπωρία της, μέσα σε όλη την προσωπική κατάθλιψη που βιώνει. Όλοι με κάποιο τρόπο συνεργάζονται για να έρθει το τελικό αποτέλεσμα. Και αφού εξορίξαντες, λέει, καταβιβάζουσιν τον κράβατον εφού κατέκητο ο παραλυτικός. Και εδώ τώρα αξίζει να δούμε και κάτι επιπλέον. Είδαμε ότι οι 4 κάνουν αυτή την θαυμάσια κίνηση, παρατάνε τις δουλειές τους, δεν είχαν άλλη δουλειά να κάνουνε. Να κουβαλάνε έναν παράλυτο και να πηγαίνουν τώρα προς τα κάπου χωρίς εγγύηση και ταλαιπωριόνται για μία χαμένη υπόθεση. Και ο παραλυτικός, που ξέρει ότι οι πιθανότητες να θεραπευτεί είναι απεριολάχιστες, δέχεται την μεταφορά, την αβέβαιη μεταφορά και την ταλαιπωρία της για μία χαμένη υπόθεση. Αλλά δεν είναι μόνον αυτή. Εδώ ένα άλλο ερώτημα που προκύπτει είναι: οι οικοδεσπότες πού είναι? Γιατί δεν μιλάνε? Γιατί δεν αντιδρούν? Άνοιξαν το σπίτι τους για να μπει μέσα ο Χριστός. Πάρα πολύ καλό αυτό. Προφανώς θα είχαν στο νου τους την περίπτωση στην Παλαιά Διαθήκη της οικίας του Οβίδεδόμ, που μπήκε μέσα η κυβωτός της Διαθήκης. Εδώ έχουμε το Χριστό αυτοπροσώπος. Και στην Παλαιά Διαθήκη μπήκε μέσα η κυβωτός στο σπίτι και ευλόγησε ο Θεός πάντα τα υπάρχοντα του Οβίδεδόμ. Σου λέει, άμα φέρουμε εδώ τον Χριστό που κάνει θαύματα, θα μας γίνει καλό και σε εμάς. Και καλά το σκέφτηκαν. Έκπληκτοι όμως βλέπουνε ότι τους γκρεμίζεται το σπίτι. Και δεν βγάζουν τσιμουδιά, δεν λέει κανείς τίποτα. Γιατί δεν φωνάζουν την αστυνομία να ζητήσουν την προστασία από αυτούς τους κανίβαλους που ανέβηκαν επάνω σαν ακρίδες και μου γκρεμίζουν το σπιτικό? Δεν μιλάμε τώρα να σου λερώσουν το χαλί, δεν τους καλώ στο σπίτι, γιατί μετά θα πρέπει να καθαρίζω κάνα 2 μέρες. Εδώ πέρα γκρεμίζει και το σπίτι τους. Σε τέτοια σπίτια πάνε και γίνονται θαύματα, που όχι τα χαλάκια δεν φοβούνται μήπως λερωθούν, όχι μήπως σπάσει κανένα βάζο ή κανένας πολυέλαιος, αλλά ολόκληρες στέγες γκρεμίζονται. Δεν πειράζει. Ας λερωθεί και λίγο το σπιτάκι. Ας σπάσει και κανένα πόμολο. Ας σπάσει και κανένα πιάτο και κανένα κανένα σερβίτσιο ή κανένα, πώς τα λένε αυτά τα κρίσταλα μουράνο. Τα μουράνο. Έτσι γίνονται τα θαύματα. Άμα δεν σπάσει και κανένα κρίσταλο, άμα δεν γίνει καμιά ζημιά σε κανένα σπίτι, άμα δεν το λερώσουμε έτσι με τίποτα λάσπες. Να βγάλετε τα παπούτσια σας, λέει απ' έξω. Καλό είναι αυτό, είναι ευγενικοί αυτοί που το κάνουνε, αλλά
Δεν χρειάζεται να απαιτείται από τους οικοδεσπότες. Ας τους εκεί πέρα να μπουν με τις λάσπες, να το ευχαριστηθούμε εκεί πέρα. Θα μου πεις, αδερφέ, δεν τα κάνεις εσύ, η γυναίκα σου τα κάνει. Εκείνη θα πάρει την ευλογία. Αλλά θέλω να πω ότι τελικά... Βασούλα μου, συγγνώμη, αλλά... Εντάξει, όμως, γιατί το λέμε αυτό? Όντως τελικά, μέσα από κάτι τέτοιες θυσίες, από κάτι τέτοιες ζημιές, εκεί πέρα είναι που ξεπροβάλλουν κάποια πράγματα που δεν τα περίμενες ποτέ. Από εκεί. Δεν είπε κανείς τσιμουδιά. Ούτε πήγαν στον Χριστό. Σε φέραμε στο σπίτι μας. Και αντί να μας φέρεις ευλογία, γκρεμίζεται η στέγη μας. Και δεν λες και τίποτα. Εμάς περιμένεις να σου μιλήσουμε για να τους πεις, τι κάνετε εδώ? Σοφία δεν έχετε. Πες του, αδελφέ, να έχει λίγη σοφία του αδερφού. Κύριε, πες του να έχει λίγη σοφία. Μου γκρέμισε το σπίτι. Κανείς δεν μιλάει. Επίσης μου κάνει εντύπωση ότι δεν μιλάει κανένας από το πλήθος των συγκεντρωμένων εκεί. Αυτοί γιατί είχαν πάει? Είχαν πάει γιατί είχαν όλοι τα φορτία τους, τις στενοχώριες, τις αρρώστιες τους, τα μαράζια τους. Και ξαφνικά βλέπουν κάποιον να καταργεί τη σειρά και να μας έρχεται από πάνω, από το πουθενά. Κανένας δεν αντέδρασε. Τι κάνεστε εκεί, κατεβείτε, Κύριε, δεν βλέπεις εδώ? Δεν τρέπονται λιγάκι? Εμείς είμαστε πρωί εδώ πέρα, από τις 6 ώρα, αδελφέ, εδώ. Κανείς δεν λέει τίποτα. Γιατί? Γιατί ο Κύριος πιο πριν είχε κηρύξει το λόγο και όλοι είχαν ηρεμήσει. Και ξαφνικά βλέπουν αυτούς να σπάνε τη στέγη και να την γκρεμίζουνε και μείνανε έκπληκτοι. Υπάρχει μία μη συνεννοημένη συμφωνία σιωπής, όπου όλοι τώρα σου λέει εδώ κάτι θα γίνει. Και όλοι περιμένουν αυτό το κάτι να γίνει. Δεν έχει σημασία αν δεν γίνει σε μένα ή σε σένα ή σε εκείνον. Στον άλλον να γίνει, φτάνει να είμαι εδώ που θα το βλέπω. Μακάρι να τον θεραπεύσουνε. Να τον θεραπεύσει ο Κύριος αυτόν που τον κατεβάζουν κάτω. Να δω εγώ το θαύμα στον άλλον μπροστά μου, να πάρω πίστη εγώ. Και ας μην θεραπευτώ εγώ. Ας δω τον άλλον να σηκώνεται. Ας δω τον άλλον να θεραπεύεται. Αλλά να τον δω. Και λέει στο 5 δάφιο. Ιδών δε ο Ιησούς την πίστην αυτών. Ποιον? Πρώτα απ' όλα των 4 που δεν υπολόγισαν το κόστος της επισκευής, τις αντιδράσεις των οικοδεσποτών, του πλήθους των συγκεντρωμένων, βλέποντας την πίστη του παραλυτικού που δέχεται την ταλαιπωρία μιας μεταφοράς αβέβαιης, που κανείς δεν του αγγιάται τη θεραπεία ή το αποτέλεσμα. Και βλέποντας λοιπόν την πίστη όλων αυτών, λέγει στον παραλυτικό. Βλέπει την πίστη πολλών και μιλάει σε έναν. Αλλά όλοι ακούνε που μιλάει σε έναν. Έχεις πρόβλημα να βλέπει ο Κύριος την πίστη σου και να μιλάει στον αδερφό σου? Λέει στον παραλυτικό. Γιατί μιλάει στον παραλυτικό αφού οι άλλοι κοπιάζουνε? Γιατί αυτός έχει το πρόβλημα. Οι άλλοι συνεσφέρουν και συμμετέχουν. Αλλά αυτός έχει το πρόβλημα. Σε ποιον είπαμε μιλάει? Στον παραλυτικό. Ποιος είναι ο παραλυτικός? Ο παραλυτικός είναι αυτός που δέχεται την ταλαιπωρία μιας αβέβαιης μεταφοράς. Και δεν τους είπε πάμε πίσω όταν είδε το σπίτι εκείνο ζωσμένο σαν φρούριο και αποκλεισμένο από το πλήθος του κόσμου. Όταν οι 4 πήραν την πρωτοβουλία να γκρεμίσουν τη στέγη, φαντάσου τώρα έναν παραλυτικό να πηγαίνει έτσι. Να τους πει, τι κάνετε, μη με ταλαιπωρείτε άλλο, αφήστε με στην ησυχία μου. Δεν θέλω. Αν είναι να γίνει έτσι, δεν θέλω. Να μας βλέπει όλος ο κόσμος. Να γκρεμοτσακιστώ εκεί πάνω που με πάτε.
Αφήστε με ρε παιδιά, αφήστε με στη δυστυχία μου τέλος πάντων. Δέχεται τη μεταφορά, δέχεται την ταρζανιά, την καταδρομική. Αυτόν που κάνει ένα αεροπλανικό. Τον κατεβάσαν έτσι, απίστευτα πράγματα. Δεν μιλάει. Έχει αφαιθεί στην αγάπη των άλλων. Έχει αφαιθεί στη φροντίδα των άλλων. Αφέσου στη φροντίδα της Εκκλησίας, των προσευχών. Όλοι μαζί, ο ένας δίπλα στον άλλον. Έτσι θα δούμε χαΐρι και προκοπή, αδέρφια. Λέει λοιπόν στον παραλυτικό, τέκνον, συγχωρεμένες είναι οι σε οι αμαρτίες σου. Το πρώτο πράγμα που εγώ θα σκεφτόμουν, και νομίζω και εσύ, είναι το εξής. Εγώ ήρθα εδώ, δεχόμενος την ταλαιπωρία της μεταφοράς, της αβέβαιης μεταφοράς, όχι γιατί ζητώ συγχώρεση, αλλά γιατί ζητώ θεραπεία. Τι μου λες εσύ για συγχώρεση? Άλλα σου ζητώ, άλλα μου λες. Όταν βλέπεις ότι πλησιάζεις τον Κύριο και άλλα του ζητάς και άλλα σου λέει, μη βιαστείς να απογοητευθείς, μην αφήνεις τη σάπια απογοήτευση να σε διαβρώσει. Κάτι ετοιμάζει ο Θεός που εσύ ακόμα δεν το ξέρεις και δεν το βλέπεις. Ξέρει ο Θεός τι λέει. Ήσαν κάποιοι, λέει, των γραμματέων εκεί καθήμενοι και διαλογιζόμενοι εν τες καρδίες αυτών. Άκουσαν τι είπε ο Κύριος και άρχιζαν μέσα τους να σκέφτονται διάφορα. Και μας λέει ποια είναι αυτά. Λένε μέσα τους αυτοί. Κανείς άλλος δεν τα ακούει. Μόνο αυτοί τα λένε μέσα τους. Αλλά ο Κύριος είναι καρδιογνώστης και ξέρει τι σκέφτεται ο καθένας. Και εσύ και εγώ ξέρει τι σκεφτόμαστε αυτή την ώρα. Και απαντάει σε αυτούς σύμφωνα με αυτά που σκέφτονται. Όχι σύμφωνα με αυτά που ακούγονται. Αυτό είναι, αδέρφια, το κήρυγμα του Χριστού. Από εκεί καταλαβαίνεις αν ο Κύριος είναι αυτός που μιλάει, αν ο Θεός είναι αυτός που μιλάει, αν δίνει απαντήσεις σε αυτά που σκέφτεσαι και κανένας άλλος δεν τα ξέρει. Αυτό είναι το κήρυγμα του Ευαγγελίου, δια Πνεύματος Αγίου. Έρχεσαι στην ακρόαση του Λόγου με ερωτήματα και προβληματισμούς που κανείς άλλος δεν ξέρει και λαμβάνεις συστημένα μηνύματα από το κήρυγμα ή από την προφητεία. Είναι ζωντανός ο Κύριος, αδέρφια, και ο λόγος του είναι ενεργός, ζωντανός και κοπτερότερος υπέρ πάσαν δίστομον μάχαιρα. Το λόγο να ακούς, όχι τα σενάρια και τους ψιθύρους. Το λόγο. Και διαλογίζονται αυτοί τα εξής. Γιατί αυτός λαλεί τι αυτάς βλασφημίας, τις δύναται να συγχωρεί αμαρτίας ημί εις ο Θεός? Αυτοί αυτά τα λένε από μέσα τους. Γιατί θεωρούν βλασφημία αυτά που λέει ο Χριστός? Γιατί πολύ απλά δεν αναγνωρίζουν ότι μπροστά τους έχουν τον Θεό που έγινε άνθρωπος. Και τι κάνει τώρα ο Θεός για να τους βοηθήσει? Γιατί και αυτούς ακόμη ο Κύριος κάνει ό,τι είναι δυνατόν να τους βοηθήσει. Δεν τους απορρίπτει, δεν τους γυρνάει την πλάτη. Κοιτάξτε τώρα πώς ο Θεός και Κύριος Ιησούς Χριστός προσπαθεί να βοηθήσει εκείνον που διαλογίζεται στραβά. Και νομίζω λίγο πολύ όλοι μας, κατά περιόδους, ίσως και τώρα που μιλάμε, διαλογιζόμαστε μέσα μας στραβά και ανάποδα. Κοιτάξτε τώρα τι λέει. Και ευθύς νοήσας ο Ιησούς, το κείμενο λέει, και ευθέως επιγνούς το πνεύματι, γνωρίζει ο Κύριος τι σκέφτονται. Τους λέει, γιατί διαλογίζεστε ταύτα στις καρδιές σας? Τους φανερώνει ακριβώς τι σκέφτονται, για να τους δώσει ευκαιρία να καταλάβουν ότι μπροστά τους έχουν τον καρδιογνώστη. Γνωρίζουν από τις γραφές, δεν είναι χθεσινοί, ούτε άσχετοι, ότι ο μόνος καρδιογνώστης, αυτός που ξέρει να διαβάζει σκέψεις, είναι ο Θεός. Άρα, όταν ο Κύριος έρχεται και τους φανερώνει τι είναι αυτό που σκέφτονται, είναι σαν να τους λέει, έχετε καταλάβει ποιος είμαι εγώ? Έχεις καταλάβει ποιος σου μιλάει αυτή την ώρα? Αυτό είναι που τους λέει. Αυτοί τι βλέπουνε μπροστά τους? Έναν 30χρονο κήρυκα. Και όντως μπροστά τους είναι ένας 30χρονος κήρυκας. Αλλά δεν βλέπουν μπροστά τους ότι είναι ο Θεός που έγινε άνθρωπος. Και από πού τους δίνει την ευκαιρία να το καταλάβουν? Από το γεγονός
ότι τους φανερώνει τα κρύφια των σκέψεών τους. Δεν το καταλαβαίνετε, τους λέει τώρα. Από πού θα καταλάβεις αν ο Κύριος είναι αυτός που μιλάει μέσα από κάποιον άνθρωπο? Από το γεγονός ότι αυτά που σου λέει έρχονται να κουμπώσουν και να απαντήσουν σε αυτά που σκέφτεσαι. Τόσο απλά. Να πούμε δόξα στον Κύριο. Στο πρόσωπο ενός 30χρονου μέσα βρίσκεται ο Θεός. Στο πρόσωπο του Χριστού μιλάει η θεότητα ίδια. Μέσα από τον άνθρωπο μιλάει ο Θεός. Ο Θεός που γίνεται άνθρωπος. Ο Θεός μιλάει με ανθρώπινα χείλη. Απίστευτο. Με αποδεικτικό σημείο την φανέρωση των κρύφιων της καρδιάς. Και λέει, τι είναι παιδιά νομίζετε, τι νομίζετε ότι είναι ευκολότερο να πω στον παραλυτικό, συγχωρεμένες είναι οι αμαρτίες σου? Δηλαδή να περιοριστώ σε δηλώσεις βαρύγδοπες άνευ αποδείξεως? Ή να πω σηκώθητη και πάρε το κρεβάτι σου και περπάτα? Ή να προβώ άμεσα σε ενέργειες θεραπευτικές με ένα μου λόγο που να αποδεικνύουν του λόγου το αληθές? Τι είναι πιο εύκολο? Και λέει στη συνέχεια, για να γνωρίσετε, κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσει αυτούς που μέσα τους διαλογίζονται στραβά. Κάνει ό,τι είναι δυνατόν ο Κύριος να σε βοηθήσει, εσένα και εμένα που μέσα μας διαλογιζόμαστε όλο το κακό, το στραβό, το ανάποδο, το καταστρεφτικό. Ό,τι μπορεί κάνει. Για να καταλάβεις ότι εγώ είμαι ο Κύριος των δυνάμεων και ότι εγώ σου μιλάω και ότι αυτό που σου λέω δεν είναι μια δήλωση άνευ αντικρίσματος, ότι όντως εγώ συγχωρώ, ότι όντως εγώ αλλάζω ζωές. Λέω στον παραλυτικό και λέει ο Κύριος στον παραλυτικό, σήκω πάνω και περπάτα. Και εκείνος εκείνη την ώρα σηκώθηκε και περπάτησε. Ποιος τον σήκωσε? Ο Λόγος του Χριστού. Ποιος τον θεράπευσε? Ο Λόγος του Χριστού. Ξέρεις ποιος θα σε σηκώσει από την πτώση σου? Ο Λόγος του Χριστού. Ξέρεις ποιος θα σε σηκώσει από την καθίζηση? Ο Λόγος του Χριστού. Ξέρεις ποιος θα σου πάρει την απογοήτευση? Ο Λόγος του Χριστού. Την απελπισία και το μαράζι και την κατάθλιψη? Ο Λόγος του Χριστού. Μόνον ο Λόγος του Χριστού. Ξέρεις ποιος θα σε θεραπεύσει? Ο Λόγος του Χριστού. Να πει λόγο ο Κύριος. Και αυτό ήρθαμε σήμερα εδώ, αδέρφια. Να παρακαλέσουμε τον Κύριο να δώσει λόγο ανάλογα την περίσταση του καθενός και την περίπτωση. Και πράγματι σηκώθηκε και εξεπλήττοντο πάντες και εδόξαζαν τον Θεό λέγοντες ότι ουδέποτε είδομεν τι αυτά. Και το ερώτημα είναι, θα δόξαζαν αυτοί τον Κύριο και θα βλέπανε τι αυτά, αυτό το μεγαλειώδες θαύμα μπροστά στα μάτια τους, εάν δεν υπήρχαν οι 4 να μην υπολογίσουν τον κόστος και τις τυχόν αντιδράσεις των πολλών? Αν ο παραλυτικός δεν κλεινόταν στον εαυτό του και θα έλεγε μη με ταλαιπωρείτε για μια μεταφορά αβέβαιη, θα βλέπανε οι οικοδεσπότες της οικίας τον Κύριο να κάνει το θαύμα μέσα στο σπίτι τους, αν δεν αφήνανε να γκρεμιστεί η στέγη τους, να σπάσει το σερβίτσιο ή να λερωθεί το χαλάκι? Θα το βλέπανε? Θα βλέπανε οι υπόλοιποι το θαύμα του Κυρίου, τον παράλυτο να σηκώνεται μπροστά τους και να χοροπηδάει, αν λέγαν εμείς έχουμε σειρά? Όλο το περιβάλλον συνεργάστηκε χωρίς προσυνεννόηση. Και ξέρετε, αδέρφια, πότε υπάρχει συνεργασία χωρίς προσυνεννόηση με αποτελέσματα? Όταν πριν κηρύττεται ο Λόγος του Θεού και μόνον ο Λόγος του Θεού δι' Αγίου Πνεύματος. Ο Κύριος να μας ευλογήσει και να μας αξιώσει να δούμε τον Κύριο να ενεργεί μέσα μας, πάνω μας και ανάμεσά μας. Μην αφήνεις τη σάπια απογοήτευση να σε διαβρώσει. Είναι ζωντανός ο Κύριος, έχει σχέδιο για σένα, μη φοβού, μόνο πίστευε. Αφέσου στην πρόνοιά Του. Εκείνος ξέρει και τα έχει ετοιμάσει όλα για σένα προκαταβολής κόσμου. Ο Κύριος με θυμών.